Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε αυτό που δείξαμε εχθές με τη χρωματική κλίμακα, την άσκηση αυτή η οποία βοηθάει στο να συγχρονίσουμε το αριστερό μας χέρι με το δεξί και επίσης μας βοηθάει στο transition, δηλαδή στην μετάβαση από τη μία χορδή στην άλλη. Χθες δείξαμε την άσκηση που ξεκινάει από ντο και παίζουμε χρωματικές. Αν θυμάστε, αν δεν θυμάστε, μπορείτε να ανατρέξετε στο βίντεο, το δείχνω μία φορά. Και αντίστοιχα ξανανεβαίναμε. Σήμερα λοιπόν θα δείξουμε την ίδια ακριβώς άσκηση με τις ίδιες ακριβώς νότες. Θα κάνουμε τις ίδιες κινήσεις, αλλά θα κάνουμε μια τσαχπινιά με το χρόνο. Θα μάθουμε να τονίζουμε με την πένα επάνω και θα σας δείξω όλες τις εκδοχές που μπορεί να παιχτεί αυτή η άσκηση. Ξεκινάμε λοιπόν με τη δεύτερη εκδοχή που θα τονίσουμε τη δεύτερη νότα, όπου εφόσον παίζουμε με την πένα κάτω πάνω, η δεύτερη νότα θα είναι με την πένα επάνω. Και ξεκινάμε αργά αργά, να σας το δείξω. Αυτό είναι για να μάθουμε να τονίζουμε με κόντρα πένα, με την πένα επάνω. Πάμε να το ξανακούσουμε άλλη μια φορά. Λοιπόν, το κάναμε τώρα έτσι. Πάμε να κάνουμε και τον τονισμό στην τρίτη νότα, που θα είναι με την πένα κάτω πάλι. Πάμε να το δούμε και αυτό, αργά. Αυτή είναι η τρίτη εκδοχή της άσκησης και η τελευταία εκδοχή της άσκησης είναι όταν τονίζουμε στο τέταρτο δάχτυλο, δηλαδή στην τέταρτη νότα, που πάλι η πένα θα μας βγει κόντρα, θα μας βγει η πένα πάνω, αφού παίζουμε κάτω πάνω. Πάμε να το δούμε και αυτό. Αυτές είναι οι ασκήσεις. Καλό είναι να την επαναλαμβάνουμε την άσκηση πάρα πολλές φορές, ξεκινώντας αργά-αργά για να έχουμε καθαρές παινιές και να πηγαίνουμε όλο και πιο γρήγορα. Και καλό είναι να την επαναλάβουμε σε όλες τις μορφές, δηλαδή και τονίζοντας την πρώτη νότα και τονίζοντας τη δεύτερη και την τρίτη και την τέταρτη, γιατί με αυτόν τον τρόπο μας βοηθάει και στους τονισμούς, να βελτιώσουμε και τους τονισμούς μας πέρα από την μετάβαση και από το συγχρονισμό αριστερού με δεξιού χεριού. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Να είστε καλά!